Μπήκαμε στο τελευταίο δίλεπτο. Σπανούλης αντίθετα από το σκριν του Χάινς περνάει τον προσωπικό του αντίπαλο, καλάθι και φάουλ. Ο Kill Bill, ο αρχηγός του Ολυμπιακού, μιλάει την πιο κρίσιμη ίσως στιγμή. Κοιτάξτε πως το πανηγυρίζουν και μερικοί οπαδοί του Ολυμπιακού στο Παλαέστρα. Ο Σπανούλης κοιτάει το ρολόι. 61-67, 1 λεπτό και 51 δευτερόλεπτα ακόμη. 61-67. Ο Σπανούλης στους 9 πόντους, έχει και 5 assist. Παίζει στην τέταρτη περίοδο με 4 φάουλ. Το έμεσο τρίποντο 61-68. Ο Ολυμπιακός στο συν 7. Φάουλ από τον Περπέρογλου, καλό φάουλ. 1 και 44 ακόμη, τρίτο ομαδικό για τον Ολυμπιακό. Πέμπτο και αποβάλλεται ο Περπέρογλου, αλλά τρίτο ομαδικό για τον Ολυμπιακό. Δεν έχει βολές ακόμη η Σιένα. 1 και 44. Ο Ολυμπιακός πρέπει να ξοδέψει και το επόμενο φάουλ χωρίς να δώσει βολές στην Ιταλική ομάδα. Για να δούμε αν θα το καταφέρει. Μπράουν περνάει για το Σανικίτζε, αυτός έξω για τον Τζάνικ που θα δοκιμάσει σου 3 πόντων. Είναι εύστοχος, δεν πρόλαβε να κάνει άλλο φάουλ ο Ολυμπιακός. 64-68, 1,5 λεπτό ακόμη. Και πάλι όμως έχει το πλεονέκτημα. Ίδια άμυνα από τη Σιένα. Ένας παίκτης man to man στο Σπανούλη, οι άλλοι 4 σε μορφή ζώνης. Σπανούλης περνάει το Τζάνινγκ, πάει και πάλι για το lay-up, κόβεται, αλλά ο Χάινς είναι στο επιθετικό rebound, βγάζει την μπάλα έξω. 5 δευτερόλεπτα ακόμη. Σλούκας, το σουτ 3 πόντων. Η μπάλα στο σίδερο είναι έξω. Η Σιένα στην άλλη πλευρά του γηπέδου. Μπράουν δοκιμάζει για 3. Είναι άστοχος. Χάινς στο rebound και τώρα Παπα-Νικολάου δεν προσέχει. Ευτυχώς η μπάλα φεύγει έξω από την πλάγια γραμμή και είναι για τον Ολυμπιακό. 63 δευτερόλεπτα ακόμη. Ο Ολυμπιακός στο συν 4 και έχει να δώσει ένα ακόμη φάουλ χωρίς να στείλει τη Σιένα, αν τα καταφέρει, χωρίς να στείλει τη Σιένα να εκτελέσει βολές. Πρέπει να το ξοδέψει σωστά, δηλαδή όταν θα έχει την ευκαιρία μετά τη δική του επίθεση. Η Σιένα αντιθέτως έχει φτάσει πλέον τα 5 ομαδικά. Λο, ο Ολυμπιακός τώρα κοιτάει και το ρολόι. Λο, κρατάει την μπάλα. Σλούκας, δίστασε για 3 μπροστά στο Σανικίτζε. Σλούκας κρατάει την μπάλα, 5 δευτερόλεπτα ακόμη. Σλούκας, Χάινς δοκιμάζει για 2 από τη γωνία, είναι άστοχος. Το rebound από τον Καραρέτο που έχει περάσει στο μάτς. Τζάνινγκ από μία επίθεση λογικά για κάθε ομάδα. Ο Ολυμπιακός πρέπει να κάνει φάουλ. Δεν το κάνει. Μος από τη γωνία για 3. Είναι εύστοχος. Κατεβάζει τη διαφορά στον έναν. Επανέφερε ο Ολυμπιακός για το Σπανούλη που βλέπει το ρολόι. Θα μείνουν λίγα δευτερόλεπτα για τη Σιένα. Ο Ολυμπιακός αν σκοράρει έχει και πάλι μαξιλαράκι ασφαλείας γιατί έχει να δώσει ένα ακόμη φάουλ. Ο Σπανούλης βλέπει το ρολόι. Δεν βιάζεται να επιτεθεί. Πάει για το κλέψιμο ο Τζάνικ. Σπανούλης τώρα πρέπει να ξεκινήσει την επίθεσή του. Σπανούλης πράγματι αρχίζει τώρα την επίθεση. 3, 2, Ολό για 3 στην εκπνοή. Στο σίδερο η μπάλα. Ο Ολυμπιακός έχει ένα φάουλ ακόμα να δώσει. Έχει να δώσει ένα φάουλ. Δεν γίνεται τελικά το φάουλ. Καραρέτο. Τέλος χρόνου. Δεν πρόλαβε η Σιένα. Ο Ολυμπιακός είναι νικητής. Ο Ολυμπιακός παίρνει τη νίκη σε συγκλονιστικό, σε δραματικό φινάλε. Παρότι δεν μπόρεσε να ξοδέψει σωστά το τελευταίο του φάουλ. Αυτό όμως δεν μέτρησε. Ο χρόνος τελείωσε. Η Σιένα δεν πρόλαβε να εκτελέσει και ο Ολυμπιακός παίρνει τη νίκη. Όχι όμως με τη διαφορά που ήθελε, με το συν 3. Και πλέον η προσπάθειά του για να κατακτήσει την προνομιούχο δεύτερη θέση θα κριθεί στα τελευταία 3 παιχνίδια της φάσης των 10.